Η Άορνος Πέτρα, ένα οχυρό βουνό που θεωρούνταν απόρθητο. Ένα σημείο τόσο ακατάκτητο, ώστε ακόμα και ο ίδιος ο Ηρακλής, σύμφωνα με τον μύθο, δεν μπόρεσε να το κυριεύσει. Το χειμώνα όμως του 327 π.Χ., προς την άνοιξη του 326, ο Μέγας Αλέξανδρος στο απόγειο της στρατιωτικής του δόξας έφτασε εκεί αποφασισμένος να αποδείξει πως τίποτα δεν ήταν ακατόρθωτο για εκείνον. Ακολουθήστε την πορεία της επικής πολιορκίας της Άορνου, μιας από τις πιο εντυπωσιακές επιχειρήσεις στην ιστορία του Μακεδόνα στρατηλάτη. Πριν μπούμε στην ιστορία, να πω κάτι σημαντικό. Για το βίντεο αυτό, στηριχτήκαμε αποκλειστικά στον Αριανό και στο έργο του, την Αλεξάνδρου Ανάβασης. Δεν θα αναφερθούμε σε άλλες πηγές, θρύλους ή παραδόσεις που υπάρχουν, θα μείνουμε μόνο σε όσα μας παραδίδει η κύρια ιστορική πηγή για την εκστρατεία του Αλεξάνδρου. Η Άορνος Πέτρα, ή απλά Άορνος, ήταν μια οχυρότατη ορεινή τοποθεσία που οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν ότι άνοικε στην Ινδία. Σήμερα ταυτίζεται με το βουνό Πυρσάρ, στο διαμέρισμα Σουάτ του Πακιστάν. Η ταύτιση έγινε το 1926 από τον Άουρελ Στάιν και έχει επιβεβαιωθεί και από αρχαιολόγους. Η θέση αυτή ήταν εξαιρετικά σημαντική. Οι Ινδικές φυλές που την κατήχαν μπορούσαν εύκολα να απειλήσουν τις γραμμές τροφοδοσίας του Αλεξάνδρου. Οι γραμμές αυτές εκτείνονταν επικίνδυνα πάνω από τον ορεινό όγκο της Νοτιοκεντρικής Ασίας, την οροσειρά του Ινδοκαυκάσου, φτάνοντας πίσω ως τα Βάκτρα. Η στρατηγική σημασία δεν ήταν η μόνη αιτία που οδήγησε τον Αλέξανδρο να στραφεί κατά της Άορνου. Ο Αριανός αναφέρει πως είχε και έναν βαθύτερο, ηρωικό σκοπό. Ήθελε να ξεπεράσει τον πρόγονό του, τον ίδιο τον Ηρακλή, ο οποίος σύμφωνα με την παράδοση είχε αποτύχει να κυριεύσει τον βράχο. Έτσι, η πολιορκία της Άορνου είχε και χαρακτήρα συμβολικό. Ήταν μια ευκαιρία για τον Αλέξανδρο να δείξει ότι μπορούσε να κατακτήσει εκεί που ακόμα και οι Μύθεοι είχαν αποτύχει. Η πολιορκία της Άορνου έγινε προς το τέλος της προέλασης στην Κεντρική Ασία. Ο Αλέξανδρος όρισε σατράπη της περιοχής δυτικά του Ινδού τον Νικάνορα, ενώ ο ίδιος κινήθηκε προς τον ποταμό. Στην πορεία του έπεισε την πόλη Πευκελαώτιδα να προσχωρήσει στη μεριά του. Εκεί εγκατέστησε μακεδονική φρουρά. Στη συνέχεια υπέταξε και άλλες μικρότερες πόλεις κοντά στον Ινδό ποταμό. Τον συνόδευαν ο Κοφέος και ο Ασαγέτης, τοπικοί ύπαρχοι που είχαν προσχωρήσει στους Μακεδόνες. Όταν έφτασε στην πόλη Εμβόλυμα, χτισμένη κοντά στο βράχο της Άορνου, άφησε εκεί τον κρατερό με τμήμα του στρατού. Σκοπός του ήταν να συγκεντρώσει όσο περισσότερο σιτάρι και προμήθειες γινόταν, ώστε να αντέξουν σε μια μακρόχρονη πολιορκία. Έτσι, η πόλη θα λειτουργούσε ως ορμητήριο, αν η Άορνος δεν έπεφτε με άμεση επίθεση. Ο Αλέξανδρος, με τοξότες, αγριάνες, τη φάλαγγα του Κίνου, επίλεκτους οπλίτες, περίπου 200 εταίρους ιππείς και 100 υποτοξότες, κινήθηκε κατά του βράχου. Σύντομα, μερικοί κάτοικοι της περιοχής παραδόθηκαν στον Αλέξανδρο και του αποκάλυψαν το πιο ευάλωτο σημείο του βράχου. Εκεί έστειλε τον Πτολεμαίο, γιο του Λάγου, επικεφαλής αγριάνων, υπασπιστών και ελαφρά οπλισμένων. Ο Πτολεμαίος κατάφερε να κυριεύσει τη θέση χωρίς να γίνει αντιληπτός και την οχύρωσε με χαράκωμα και τάφρο, στέλνοντας σήμα φωτιάς στον Αλέξανδρο. Ακολούθησε σφοδρή μάχη. Οι Ινδοί επιτέθηκαν εναντίον του Πτολεμαίου για να καταστρέψουν το οχυρό του, ενώ εκείνος πάλευε να κρατήσει τη θέση. Οι συγκρούσεις ήταν άγριες, όμως στο τέλος οι Ινδοί αποχώρησαν μόλις έπεσε το σκοτάδι. Ο Αλέξανδρος που ακολουθούσε την πορεία του Πτολεμαίου του έστειλε επιστολή το βράδυ, διατάζοντάς τον να επιτεθεί το πρωί,
ενώ ο ίδιος θα χτυπούσε από την άλλη πλευρά. Το σχέδιο απέδωσε. Ο Αλέξανδρος κατάφερε, έπειτα από σκληρή μάχη, να κυριεύσει μια δύσβατη δίωδο και να ενωθεί με τις δυνάμεις του Πτολεμαίου. Όμως, η άμεση έφοδος που ακολούθησε δεν είχε αποτέλεσμα και η μέρα έληξε χωρίς νίκη. Ο Αλέξανδρος δεν εγκατέλειψε. Την επόμενη ημέρα διέταξε κάθε στρατιώτη να κόψει 100 πασάλους. Με αυτούς ξεκίνησαν την κατασκευή ενός τεράστιου προχώματος που θα συνέδεε το σημείο όπου βρίσκονταν οι Μακεδόνες με το βράχο. Στόχος ήταν να μπορέσουν τα τοξεύματα και οι πολιορκητικές μηχανές να φτάσουν τους υπερασπιστές. Βλέποντας στο χάρτη το έργο που επιχείρησε να πραγματοποιήσει το μηχανικό τμήμα του Αλεξάνδρου, μπορούμε να καταλάβουμε το μέγεθός του, αλλά και τις δύσκολες συνθήκες στις οποίες πραγματοποιήθηκε. Η εργασία συνεχίστηκε 3 μέρες, με τους Σφενδονίτες και τις μηχανές να καλύπτουν τους εργάτες από τις επιθέσεις των Ινδών. Την 4η μέρα, μια μικρή ομάδα Μακεδόνων κατέλαβε με έφοδο έναν λόφο, ίσο σε ύψος με το βράχο. Ο Αλέξανδρος έσπευσε να ενώσει το πρόχωμα με το λόφο. Βλέποντας την απίστευτη τόλμη των Μακεδόνων και τον κίνδυνο να βρεθούν τελείως αποκλεισμένοι, οι Ινδοί τρόμαξαν. Έστειλαν κήρυκες ζητώντας να παραδώσουν τον βράχο υπό όρους. Στην πραγματικότητα όμως σχεδίαζαν να φύγουν τη νύχτα. Ο Αλέξανδρος κατάλαβε το σχέδιό τους. Έδωσε χρόνο να αποχωρήσουν κάποιοι και την ώρα της φυγής τους όρμησε με σωματοφύλακες και υπασπιστές. Μετά ξεκίνησε να ανεβαίνει με σχοινή το βράχο μαζί με τους στρατιώτες του. Οι Μακεδόνες ευνηδίασαν τελείως τους Ινδούς που προσπαθούσαν να διαφύγουν. Ακολούθησε σφαγή. Πολλοί σκοτώθηκαν επί τόπου, ενώ άλλοι, πανικόβλητοι, έπεσαν στους γκρεμούς και βρήκαν το θάνατο. Έτσι, ο Αλέξανδρος κατέλαβε την Άορνο, τον βράχο που δεν είχε καταφέρει να κυριεύσει ούτε ο Ηρακλής. Επάνω του πρόσφερε θυσία, κατασκεύασε φρούριο και ναό αφιερωμένο στην Αθηνά, το οποίο εμπιστεύτηκε στον Συσσίκωτο. Ο Συσσίκωτος ήταν παλιότερα στο πλευρό του Βύσσου, αλλά είχε προσχωρήσει στον Αλέξανδρο από τότε που ο στρατηλάτης κατέλαβε τη Βακτριανή και είχε αποδείξει την αφοσίωσή του. Η πολιορκία της Άορνου δεν ήταν απλώς μια ακόμη νίκη για τον Μέγα Αλέξανδρο. Ήταν μια απόδειξη της στρατιωτικής του ιδιοφυΐας, της υπομονής του και της ακατάβλητης θέλησής του. Εκεί, στις κορυφές του Πυρσάρ, έδειξε ότι μπορούσε να κυριεύσει ακόμη και τα πιο απροσπέλαστα φρούρια. Η Άορνος πέτρα ήταν στρατηγικά κρίσιμη, αλλά και συμβολικά ανεκτήμητη. Με την κατάληψή της, ο Αλέξανδρος δεν εξασφάλισε απλώς τη γραμμή τροφοδοσίας του στρατού του. Εξασφάλισε και μια θέση δίπλα στους μύθους, αποδεικνύοντας ότι μπορούσε να ξεπεράσει τον ίδιο τον Ηρακλή. Ήταν μια νίκη που σφράγισε το αποκορύφωμα της πορείας του στην Ασία, μια στιγμή όπου η πραγματική ιστορία συναντούσε τον θρύλο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.